Πέντε τα πορτοκάλια. Ψιλόφλουδα και γλυκά πορτοκάλια. Τιμολέων. Ρε Λουκά. Πού είσαι βρε Τιμολέων? Από το πρωί σε γυρεύω. Την Κυριακή έχουμε γάμο. Μη μου λες τέτοια. Ποιος παντρεύεται? Ο Γαρδούμπας ο Χασάπης παντρεύει την κόρη του. Ο γάμος θα γίνει στην εκκλησία μας, στον Άγιο Φανούριο. Και θα ψάλουμε εμείς. Κατοστάρικο δηλαδή. Ναι, κατοστάρικο, μόνο πρόσεχε. Θα μου βαστά σωστά το ίσιο. Όχι σαν την άλλη φορά που έλεγα εγώ τα πολιτίκιο και εσύ είχες μπει στα κύρια Λέισον. Εγώ πήγαινα σωστά, Λουκά μου. Εσύ βραδιπορούσες. Εγώ βραδιπορούσα ή εσένα που σε είχαν πιάσει βιασύνες. Κι είσαι και δεξιός. Εγώ έχω φωνή ρε Λουκά. Εγώ όταν λέω τον κανόνα, ανατριχιάζει άνθρωπος. Κανόνα πίστεως και εικόνα πραότητος. Ναι. Εγκρατείας διδάσκαλος παρέδειξε σε τη φίλη σου ή των πραγμάτων αλήθεια. Γιατί γίναμε θέαμα.